Φίλες και φίλοι, γεια σας. Διαλεκτές συνταγές από τις υπεραγορές Παπαντονίου. Σήμερα φτιάχνουμε σπιτική πίτσα. Θα την υψίσουμε στο ξυλόφουρνο, αλλά θα σας δώσω και τη συνταγή για να υψίσετε στο δικό σας οικιακό φούρνο. Τον κάδο του μίξερ με το γάντζο θα βάλουμε 800 γραμμάρια διαλεκτών αλεύριν πίτσας από τις υπεραγορές Παπαντονίου. Θα βάλουμε αλάτι και μαγιά. Θα προσθέσουμε νερό. Ζυμώνουμε για 2 με 3 λεπτά. Τώρα, αφού το χτυπήσαμε για 2 με 3 λεπτά, θα πάρουμε το ζυμάρι μας. Το ζυμώνουμε λίγο με τα χέρια μας. Θα το αφήσετε για 1 ώρα να φουσκώσει το ζυμάρι εσείς στο σπίτι. Και μετά, αφού περάσει 1 ώρα, θα το κόψετε σε 6 ίσα μέρη, 250 γραμμάρια περίπου η πίτσα σας, η κάθε πίτσα. Και θα τα αφήσετε για 1 μέρα μέσα στο ψυγείο σε μπαλίτσες. Παίρνω την κάθε ζύμη μπαλίτσας, τη διπλώνω στα χέρια μου έτσι, τα φέρνω προς τα μέσα και μετά ζυμώνω και φτιάχνω μικρές μπαλίτσες. Λοιπόν, τώρα θα πάρω ένα πλαστικό δοχείο, βάζω το αλεύρι μου στη βάση και βάζω τις μπάλες μου μέσα. Τα ζυμαράκια μας μετά από 24 ώρες μέσα στο ψυγείο, κοιτάξτε τα, έχουν γίνει εξαιρετικά, ήδη έχουν φουσκώσει. Τα έχω βγάλει 1 ώρα εκτός ψυγείου και τώρα θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε την πίτσα μας. Παίρνω τη 1 μπάλα, έχω λίγο σιμιγδάλι και παίρνω τη ζύμη μου και τη βάζω εδώ. Τώρα, τι κάνουμε? Παίρνω λίγο σιμιγδάλι και κρατάω από την άκρη και γυρίζω από την αρχή προς το κάτω μέρος. Κρατάω τις άκριες και τραβάω και πηγαίνει προς τα κάτω η ζύμη και ανοίγει. Κάνω αυτή τη κίνηση, να ανοίξει κι άλλο. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε την τέλεια σάλτσα ντομάτας για την πίτσα μας. Θα χρησιμοποιήσουμε διαλεκτό ψιλοκομμένη ντομάτα, ντοματοβερτέ, ζάχαρη σκόρδον και λίγο βασιλικό. Σε ένα μικρό μιξεράκι με μαχαίρια θα βάλουμε τη σάλτσα, τη ψιλοκομμένη σάλτσα ντομάτας μέσα. Θα βάλουμε σκόρδον και ζάχαρη, λίγο μπερτέν ντομάτας, αλάτι, πιπέρι και θα βάλουμε και διαλεκτό ελαιόλαδο. Θα το χτυπήσω μέχρι να γίνει μια ψιλοκομμένη σάλτσα. Θα τελειώσουμε την πίτσα μας. Θα φτιάξουμε μια κλασική πίτσα μαργαρίτα. Βάζω, αφού ανοίξαμε τη ζύμη μας έτσι ωραία, όπως έχω πει πρέπει να είναι διαφανές, βάζω λίγη σάλτσα ντομάτας στο κέντρο και με το κουτάλι την παίρνω να πάει παντού. Θα πάρουμε λίγα φύλλα βασιλικού, θα ρίξουμε από πάνω τριμμένη μοτσαρέλα, μοτσαρέλα φρέσκα, ντομάτα σε φέτες, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι και η πρώτη μας πίτσα είναι έτοιμη. Η πίτσα μας στο ξυλόφουρνο χρειάζεται 30 δευτερόλεπτα με 1 λεπτό μέσα σε θερμοκρασία 300 με 350 βαθμούς. Η πίτσα μας είναι έτοιμη, να την βγάλουμε. Πάμε να δούμε αν έχουμε φτιάξει καλή πίτσα. Εξαιρετική, φαίνεται νόστιμη. Τι πιο ωραίο από μια σπιτική πίτσα. Φτιάξτε αυτή τη συνταγή και όλες τις συνταγές που έχουμε φτιάξει με τις υπεραγορές Παπαντονίου. Στο site των υπεραγορών Παπαντονίου μπορείτε να δείτε όλες τις συνταγές και στα δικά μου όλα τα social media. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας.